Γεια σας παιδιά, Prime Speakers εδώ και σήμερα θα κάνουμε το δεύτερο Prime to Prime επεισόδιο στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Ρονάλντο. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο γεννήθηκε στις 5 Φεβρουαρίου του 1985. Είναι Πορτογάλος ποδοσφαιριστής, ο οποίος μέχρι και τώρα αγωνίζεται στην Al Nassr και στην Εθνική Πορτογαλίας. Έχει περάσει από ομάδες όπως την Manchester United, τη Real Madrid, τη Juventus, ακόμα και την Sporting Λισαβόνας, από ξεκίνησε. Οι ομάδες που έχει πάει με τη σειρά είναι οι εξής: Sporting Λισαβόνας, Manchester United, Real Madrid, Juventus, πάλι Manchester United και τέλος στην Al Nassr που αγωνίζεται, όπως είπαμε, μέχρι και τώρα και σήμερα. Έχει πάρει 5 χρυσές μπάλες, 4 χρυσά παπούτσια και 5 τίτλους Champions League. Έχει πάρει με την Εθνική Πορτογαλίας 2 Nations League και ένα Euro και έχει συνολικά στην καριέρα του 34 τίτλους. Ο αριθμός που φοράει και ένας από τους πιο γνωστούς αριθμούς φανέλας από κάθε ποδοσφαιριστή, γιατί έχει πάρα πολλούς fans, είναι το 7. Κάποια από τα ακατάρρυπτα ρεκόρ του Ρονάλντο είναι τα εξής: πρώτο σκόρερ όλων των εποχών των εθνικών ομάδων με 138 τέρματα, πρώτος σε διεθνείς συμμετοχές όλων των εποχών, 221 συμμετοχές, πρώτος σκόρερ σε εθνικά πρωταθλήματα πρώτης κατηγορίας, 573 γκολ, ακατάρρυπτα ρεκόρ και τα 3. Και αυτά ήτανε για τον Ρονάλντο για σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe, γράψτε στα σχόλια τι ομάδα είστε για να εμφανίζετε πιο συχνά η ομάδα στα βίντεό μας, ή αν θέλετε μπορείτε να γράφετε τον αγαπημένο σας παίκτη για να κάνουμε περισσότερα Prime to Prime επεισόδια με τους αγαπημένους σας παίκτες. Σας ευχαριστούμε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.